3,000 years ago, courageous Mycenaean seafarers landed on these southern shores of the Karpas Peninsula. In the dense, rich forest of Valia, they built stone dwellings and further developed the Hellenic arts they carried with them. At the necropolis of Alas, the heads of the deceased were placed at the east end of each tomb, facing west, evidence of a profound nostalgia for their distant homeland. Mycenaean amphorae and other pottery are remnants of an ancient civilization that left its legacy to the generations of Greeks who followed. Είχε όμως το κυριότερο πράγμα που ήταν γεμάτος αρχαίους σπίτιους, οι οποίοι τώρα είχε ανθρώπους που ζούσαν από τη δουλειά. Δηλαδή πρώτα όταν ανοίγανε ένα σπιτιό, έκαναν μόνο τα χρυσαφικά. Κάτι κούτζες, κάτι ξέρω εγώ, έφτασαμε και εμείς καλά. A huge ancient cemetery is the forest of Valia, writes Konstantinos Kendis. Foreign travelers and archaeologists visited the ruins of a city at Cape Elea, and for 130 years, researchers tried to discover its name. In 1851, Athanasios Sakellarios called the city Akra, but in 1888, British archaeologist David Hogarth named the city Knidos, and a few years later, Sakellarios accepted Hogarth's theory. In 1983, Dr. Kyriakos Hadjiouannou declared that there was no city named Knidos in Cyprus, and that the discovered site at Cape Elea was in fact the ruins of Balea. Finally, 3 years later, his student researcher Leonidas Leonidou, in his book on Ayios Theodoros, proved that the name of this ancient city was Elea. Με την δημοσίευση του βιβλίου του Θεοδόρου το 1986, της πρώτης έκδοσης, αποδεικνύει η έρευνα μου μέσα στα αρχεία που βρήκα στο Βρετανικό Μουσείο και τη Βρετανική Βιβλιοθήκη, ότι η πόλη δεν ονομαζόταν ούτε Άκρα, ούτε Κνίδος, ούτε Παλαιά, διότι η Παλαιά ήταν περίπου 4 χιλιόμετρα δυτικότερα της πόλης αυτής, στα Γαστρία, αλλά ονομαζόταν Ελέα. Έτσι, οι χάρτες οι Βρετανικοί που έδειχναν και της Κυπριακής Δημοκρατίας σε κάποιο σημείο ότι Κνίδος ήταν η αρχαία πόλη, ήταν λαθασμένοι και είναι λαθασμένοι, και για πρώτη φορά αποδεικνύει ότι το όνομα της πόλης ονομαζόταν Ελέα, με 38 στοιχεία όπως ο χάρτης του Πτολεμαίου, για παράδειγμα. For centuries in these lands, the olive tree, Elea, has been plentiful and its blessed oil pure. Both the Cape and the city took their names from this fruitful tree, a gift from the gods. Οι κάτοικοι του χωριού οι περισσότεροι ήταν γεωργοί και κτηνοτρόφοι. Ασχολούνταν με τα σιτηρά, με τις φυτίες σιτηρών, και επίσης καλλιεργούσαν τις ελιές στο δάσος της Βάλιας, όπου υπήρχε ένα δάσος από αγριελιές και ήμερες ελιές. Και ήταν τόσο πυκνό το δάσος που θυμάμαι ο παππούς μου για χρόνια ξερίζωνε ελαιόδεντρα, τα οποία μετέφεραν σε όλα τα χωριά της Κύπρου, τα μεταφύτευαν για να κάνουν ελιές και λάδι. Και έτσι η ελιά από αρχαιοτά των χρόνων, όπως φαίνεται από τις μιλόπετρες που βρίσκονται ακόμα στην περιοχή της Ελέας, εξού και το όνομα της Ελέας, εκεί η παραγωγή λαδιού από αρχαιοτά των χρόνων θα ήταν τεράστια. The oil-pressing millstones observed by Sakellarios in 1851 and Hogarth in 1888 stand in the same location today and tell their ancient story to the rare travelers who venture to the Elea ruins. Είχε ναύλακες, είχε τόπους, τα παίρνουμε σε εμάς, πρέπει να κάποτε να είναι σεισμοί και να έχουν άλλες πόλεις που κάτω. Γιατί όταν ήρθαν φοράν κάτι και γυρεύκαν το ακροτήριο Ελέας, τους επήρε ο πατέρας μου με τη βάρκα σε ένα μέρος,
το οποίο όταν ήταν 44 ορκές, που τσαχαμε και κάτω είχε τόπο, που πήγαινε 200 ορκές, 300 και δεν έβρισκε πάνω. Και ο άνθρωπος που κατέβηκε είπε ότι όπως στη Σαλαμίνα που έχει κολόνες, έτσι είναι. Όταν ρίφκαμε παραγάδια και πάνω, πιάνε φαγκριά 6 και 7 κιλά το ένα. Τα παραπάνω παραγάδια πήγαινε ίσκαν κάτω. Γιατί τυλίγονταν όπου πιάνε τυλίγονταν πάνω στις κολόνες, δεν ξεβαίναν ποτέ τους πάνω. The devastating earthquake that hit Salamis in 343 AD also destroyed the city of Elea, submerging most of it forever under the sea. Its surviving inhabitants moved inland to Ayios Theodoros. Άρχισε πλέον να διαδίδεται ο χριστιανισμός στην Κύπρο και οι ιεροκήρυκες από την Παλαιστίνη και από την Μικρά Ασία έφταναν στην Κύπρο και κήρυσαν τον χριστιανισμό. Christian priests who arrived from Palestine and Asia Minor during the Byzantine era preached the word of Jesus and baptized ancient Greek towns in the Karpas Peninsula with new names: Ayios Theodoros, Ayios Theodoros, Ayios Evstathios, Ayios Andronikos, Ayios Elias, Aia Triada. Αλλά η Αγία Θεοδόρα, επειδή βρισκόταν σε σημείο όπου ήταν ορατή από την παραλία, πιστεύω ότι δέχθηκε τις επιδρομές των Αράβων και των Σαρακινών από τον 6ο μέχρι τον 10ο αιώνα μετά Χριστού. According to Greek inscriptions, ancient pottery, and a Roman milestone, Ayios Theodoros, the village north of the twin hills of Stephanis, was founded in the 2nd century BC and named after a Byzantine saint martyred 200 years before. 6 centuries earlier, an inhabitant, following the dictates of an oracle, built an altar and a stage for sacrificing cattle as part of an ancient ceremony to honor the gods. Στην περιοχή του Αγίου Θεοδόρου που λέγεται Τέντα, που βρίσκεται στα νότιο-ανατολικά του χωριού, βρέθηκαν αρκετοί αρχαίοι τάφοι και εκεί υποθέτουμε ότι υπήρχε και ο αρχαίος συνοικισμός που αποτελούσε τον Άγιο Θεόδωρο πριν ονομαστεί Αγίος Θεόδωρος. Υπάρχει μια επιγραφή η οποία βρέθηκε σε εκείνη την περιοχή, η οποία λέγει ότι κάποιος αφιέρωσε ένα βωμόν και καθίσματα εις το Θεόν κατά την εορτή των Βουθυσιών. Αυτός ασφαλώς κατώναρ, γράφει η επιγραφή, δηλαδή στο όνειρό του είδε ότι έπρεπε να κάνει βωμόν και βρέθηκε η επιγραφή αυτή, η οποία είναι του 2ου π.Χ. αιώνα. Μετά βρέθηκε ένας μήλιο δείχτης ρωμαϊκός, που σημαίνει ότι ο δρόμος από τη Σαλαμίνα περνούσε από τον Άγιο Θεόδωρο. The occupants of Ayios Theodoros, embracing the new Christian faith while still adhering to their ancient Greek traditions, built churches to worship this new god of hope and love. Στον Άγιο Θεόδωρο, στο κατεχόμενο χωριό μου, είχαμε 3 ναούς. Την Αγία Παρασκευή, τον κυρίως ναών του χωριού, λειτουργούσαμε κάθε Κυριακή, και μεγάλες εορτές, και τον Άγιο Θεόδωρο, όπου λειτουργούσαμε 2 φορές το χρόνο, που εορτάζε ο ναός 8 Φεβρουαρίου, που ήταν η μνήμη του Αγίου, και 8 Ιουνίου, που ήταν ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου. Και είχαμε και τον Άγιον Ευλόγιον, ο οποίος Άγιος Ευλόγιος είναι το κημητήριό μας, ήταν το κημητήριό μας, και λειτουργούσαμε 13 Φεβρουαρίου. Πήγαιναμε εκεί όλοι οι χωριανοί όσοι μπορούσαμε, ερχόνταν από τη Βοκολίδα, από την Ταύρου, από το Πατρίκι, από τα Γαστριά. Έγινε το μια πανήγυρη καλή, έγινε το λειτουργία μόνο δηλαδή, και στο τέλος της λειτουργίας ο ιερέας μας, ο μακαριστός Παπανδρέας, γύριζε τους τάφους και έκαμε τρισάγια πάνω στους τάφους. Όλος ο κόσμος έκαμε μνημόσυνο και είχε το πας στον τάφο. Μετά τη λειτουργία ο ιερέας γύριζαν και μνημόνευαν τους κεκοιημένους.
Απόδειξη ότι οι κάτοικοι του χωριού ήρθαν από την Βάλια είναι το γεγονός ότι στα πρώτα χτίσματα που έχουμε, όπως ο ναός του Αγίου Θεοδόρου του Στρατιλάτη, ετοποθέτησαν πέτρες τις οποίες έφεραν από την Αχώρα και από τη Βάλια. Και εκεί έχουμε και κύονες, οι οποίοι βρίσκονται μέχρι και σήμερα στην αυρή, στο προαύλιο της εκκλησίας. Αρχαίες κολόνες που μετέφεραν από τους αρχαίους συνοικισμούς της Βάλιας. Και μία επιγραφή η οποία γράφει «Εθεμελιώθη τυρό Ιτακή» που βρίσκεται στο βόρειο τείχον της μικρής εκκλησίας του Αγίου Θεοδόρου, την είχε τοποθετήσει ο χτίστης ανάποδα. During Saracen and Arab naval raids, the village gave refuge to besieged compatriots who lived along the seafront. In the decades that followed, Franks and Venetians enslaved the area's inhabitants and confiscated their lands. The chapel of Ayios Theodoros was built on the ruins of a Frankish church. Vivid evidence of Venetian design in the village are the 4 huge wells constructed at various locations, as well as viaducts known as laumia, with at least one manhole entrance in the floor of Agia Paraskevi Church. In July 1570, when Lala Mustafa invaded Cyprus with an army of 100,000, Ayios Theodoros appeared on a map by cartographer Zunt that showed scenes from the Ottoman attack. However, the following year, after the fall of Famagusta, and for almost 2 centuries, Ayios Theodoros disappeared from all maps. During the many months of the fierce Ottoman siege of Famagusta, its population had vanished through death, captivity, or forced enslavement. Dark were the years of the Ottoman occupation. The heavy taxation, the charatsi and dekadi, decimated the population. The forcible Islamization of Greek villages that began with the Ottoman invasion continued for many years. In the Karpas Peninsula, Greek villages such as Galanoporni, Korovia, Ayios Simeon, Platanissos, Galatia, Livadi, and Ayios Evstathios were converted into strictly Muslim villages, undisputed examples of forcible conversion according to Hogarth. However, Ayios Theodoros, because it was abandoned, did not suffer the same fate. It reappeared on maps in the second half of the 18th century. Drummond notes it on his map in 1754, and 10 years later, Ayios Theodoros was once again an established community, as it reappeared on the map of French cartographer Danville. Since then, Ayios Theodoros has developed into a regional centre and one of the most dynamic villages of the Karpas Peninsula. Ο Άγιος Θεόδωρος ήταν ένα από τα κεντρικά χωριά της Καρπασίας. Γύρω του είχαν 5-6 μικρά χωριά, τα οποία συναλλάσσονταν με τον Άγιο Θεόδωρο. Τα προϊόντα τους, όπως η βοκολίδα ή τα αύρου, θα αρχόντουσαν να τα πουλήσουν στον Άγιο Θεόδωρο. Ήταν το κέντρο, υπήρχε και κτηματολόγιο για το δικαστήριο κάθε 2-3 μήνες. Τις μικροϋποθέσεις θα τις εκδικάσουν εκεί στον Άγιο Θεόδωρο. Λοιπόν, και πέραν τούτου, οι κάτοικοι ήταν εκτός του φιλοπρόδη, είχαν και το θεμέλιο, δηλαδή είχαν και κάμπον, είχαν και δάσος, είχαν και δέντρα, τα οποία καλλιεργούσαν. As of 1800, the names of 18 male inhabitants appear in the Archdiocese Register of Taxpayers. Among them, Papagiorgis, Georgis Nikoli, Mikhail Argirou, Lukas Mikhail, Argyros Hadjigeorgis, Flourenzos Andonis, Lourenzos Kirka, Koumis Christofi, Nikolas Yanni, and Papayannis Jr. The ever-growing community of Ayios Theodoros nurtured citizens who played a key role in the island's history. During the last 40 years of the Ottoman rule, the history of the village was radically affected by the figure of Christodoulos Panagis. Ο Χριστόδουλος Παναγί γνωρίζομεν θετικά ότι γεννήθηκε το 1821. Έχουμε μία πληροφορία ότι η καταγωγή του ήταν στην Πάτμο και ότι έφτασε στην Κύπρο, πιθανόν κατά τις σφαγές τότε που έγιναν στα νησιά της Χίου. Υποθέτουμε ότι έφτασε εκείνη την περίοδο σε μικρά ηλικία στην περιοχή Αγίου Θεοδόρου
και έζησε μέχρι το 1924. He died in 1924 at the age of 103. On October the 23rd, 1897, his wife Despina and grandson Nicholas were killed by lightning. The hopes of Ayios Theodoros inhabitants and of most Greek Cypriots for the fulfillment of their dream of union with Greece, Enosis, were revived when, in 1878, Great Britain took control of the island. Among those who left their mark in the district of Famagusta in the early years of British rule was Pavlos Dinglis, who in 1879 was appointed governor of Karpasia. Όταν επισκέφθηκε ο πρώτος διοικητής αμοχώς του, που οι Τούρκοι τον ονόμαζαν Καϊμακάμιν και την ίδια ονομασία διατήρησαν και οι Εγγλέζοι για ένα χρονικό διάστημα, το 1878 στις 12 Οκτωβρίου έμεινε στο σπίτι του στον Άγιο Θεοδόρο και ευθύς αμέσως τον διορίζει μουδίριν της Καρπασίας, δηλαδή υποδιοικητήν αμοχώς του και διοικητήν Καρπασίας. Γιος του Παυλάτσι ήταν μία άλλη προσωπικότητα του Αγίου Θεοδόρου, ήταν ο Αντώνης Δίγκλης. Ο Αντώνης Δίγκλης ήταν και αυτός εκπαιδευτικός και έμεινε, δίδαξε σε πολλά σχολεία της Καρπασίας και έφτασε και μέχρι της Γεροσκήπου όπου ήταν διευθυντής. Chrysodoulos' grandson, Konstantinos Andonikendis, who as a teacher kept the Greek flame alive in the district, preserved the traditions and place names of the area in his writing and made impressive paintings of life and nature. His most famous work is The Sacrifice of Grigoris Avsentiu. Διότι ο Κωνσταντίνος Κέντης παντρεύτηκε την Χαραλαμπίαν, αδελφήν του Μητροπολίτη Γεννάδιου, εις τον Λιθροδόνταν. Και ζώντας τον Λιθροδόνταν ο Κέντης, που είναι δίπλα από τον Μαχεράν, συγκλονισμένος από τη θυσία του Γρηγόρη Αυξεντίου, ζωγράφησε μερικές μέρες μετά τη θυσία του αυτόν το έργο της θυσίας του Γρηγόρη Αυξεντίου. Another person who truly honored the village was Theodoros Fotiadis. He was born in 1878 and as a teenager was a winner of Pan-Cyprian and Pan-Hellenic running races. A volunteer in the 1897 Greek-Turkish War, he became the most famous architect of 20th century Cyprus. He designed public buildings and schools in the Greek neoclassical style, as well as over 50 churches, among them Soteros of Akanthou, Theos Kepasti, and St. Theodoros of Paphos and Apostol Lucas of Eptagomi. According to Professor Evangelos Chrysos in his lecture at Athens University on the 16th of March 2012, this architecture is in direct contradiction to the architecture the British have enforced in their colonies. A striking representation of this contrast is found in Nicosia's most important school buildings. The Pan-Cyprian Gymnasium, with its impressive neoclassical facade, and the emblematic columns of Ionian style, functioned as an architectural model for 20 other schools throughout Cyprus and at the Phaneromeni Girls' School. Χαρακτηριστικά έστησε μία σχολή πνεύματος και σκέψης η οποία πολεμούσε το απικιακό κατεστημένο που ήθελε να αλλάξει την αρχιτεκτονική, την Κυπριακή. Three other men of the Fotiadis family played vital roles in the community. Theodoros' brother Yannis Fotiadis was a member of the Legislative Council. His nephew Periklis Fotiadis studied agriculture in Paris, improved his family's estates in Ayios Theodoros, and became a great benefactor for the community. And Theodoros' son, Kikis Fotiadis, was an important agronomist and painter. At the beginning of the 20th century, we also find silent heroes associated with the great events of their time, such as Yorgos Parpa, a fighter in the Macedonian War. In 1904, under harsh circumstances, he left Cyprus and fought against the Turks under the legendary Pavlos Melas. Kyriakos Rosidis came to the village as a primary school teacher in 1904, and 4 years later married his former pupil, Olympiada Loizou.
Immediately after his marriage, Rosidis went to Athens to continue his studies, which he'd been forced to interrupt, and 4 years later returned to Cyprus with a law degree. During the colonial years, he led the farmers' rights struggle and was elected a member of the Legislative Council. He was one of the leaders of the October 1931 uprising, and following his patriotic speech at Varosha, he addressed the villagers of Ayios Theodoros, who, influenced by his revolutionary message, burned British government buildings and removed the salt from their warehouses at Goma Yalu. He was convicted by a colonial court to a 2-year house arrest in Ayios Theodoros. Όταν έγινε η εξέγερση του 1931, ήρθε στο χωριό μας ο Κυριάκος Ρωσίδης, ο βουλευτής και γεωργός και μετά πολιτικός. Και είπε στους χωριανούς, τι κάθεστε δει στο καφενείο, στη Λευκοσία έγιναν ανάστατος ο τόπος, πήγαν να κάψουν τον κυβερνείο και εσείς σκέφτεστε πριν τον καφέ σας, τι να κάνουμε. Λέει να κινηθείτε κι εσείς, να δείξετε μια αντίδραση για να αποδείξουμε ότι θέλουμε κάτι διαφορετικό, θέλουμε αλλαγή. Kyriakos Rosidis' daughters, Thraki and Ralou, served as volunteers in World War II in the British Women's Auxiliary Air Force. Thraki Rosidou Jones became known as a painter in the naive style, her works exhibited in art galleries and museums in numerous countries. Kyriakos Rosidis' granddaughter, Mary Plant, is a distinguished painter of modern art and winner of many awards. 5 natives of the village were among the Cypriot volunteers in the First World War. Georgis Christos, Kafas, Kostas Loukari, Kostouros, Antonis Konis, Kanaris, Angelis Koni, and Gavril Christou fought in many battles in Greece and elsewhere. Angelis was severely injured while serving in the British Royal Navy. When he returned to the village disabled, he received a large transport carriage as a gift from the British Legion. In the late 1930s, the black clouds of war again appeared on the horizon, and on the 28th of October 1940, the Italian army launched a fierce, unprovoked attack against Greece in the northern Epirus Mountains. Όταν έγινε στην Ελλάδα η επίθεση των Ιταλών και το περήφανο όχι του Μεταξά και άρχισε η αντίσταση των Ελλήνων και οι νικηφόρες μάχες στην Αλβανία κλπ. Ενθουσιάστηκε ο κόσμος του. Θυμούμε όταν έπεφτεν η Κοριτσά, χτυπούσαν οι καμπάνες. Μωρών, αλλά θυμούμε καλά. Χτυπούσαν οι καμπάνες, χαίρονταν κλπ. Και γιόρταζε για κάθε νίκη που ήταν κάτι το απίστευτα, δηλαδή πόσο ενθουσιώδεις είμαστε. During World War II, 22 inhabitants of Ayios Theodoros enrolled as volunteers in the Cyprus Regiment and fought with the Allies against Hitler's army. Among them were Kyriakos Pavloukoni, Dimitris Kafas, Konstantis Neophytou and Agelis Fokas, while another villager, Loukaris Kyriakos Tsirkalos, was killed during an Italian air raid at Famagusta on July the 12th, 1941. Ο Άιος Θεόδωρος, κατά τη διάρκεια του πολέμου, μεταξύ 40 και 42, γέμισαν από εκκαινωτές από την Αμόχωστον, έρχονταν και κατοικούσαν στον Άγιο Θεόδωρο και για 2 χρόνια όλων των χωριών ήταν γεμάτων από ξένους. Ο λόγος ήταν διότι εφοβούνταν από βομβαρδισμούς. Θυμούμε για να τους ψυχαγωγήσουν οι χωριανοί μας, είχαμε τότε έναν καρακιοζοπαίχτη, το λέω περίφημο Θεμιστοκλή. Ήταν εξαιρετικός καρακιοζοπαίχτης αυτός. Αυτό λοιπόν έβγαινε τα καλοκαίρια, έστεινε τη σκηνή του στο κέντρο του χωριού και παρουσίασε έργα του Καρακιόζη και ήταν μια ψυχαγωγική κατάσταση για τον κόσμο όλο βέβαια και τους εκκαινωτές. In the years between the world wars, the people of Ayios Theodoros worked hard, cultivating their land to reap its produce of wheat, corn, yellow peas, lentils, vegetables, cotton and tobacco, and tending to their carob and olive trees. Apart from their daily jobs, they maintained the well-being and education of their children, enjoyed rich social lives, and devoutly practiced their religion. At the beginning of the 20th century, they built their first primary school and inaugurated their new church of Ayia Paraskevi, which was erected by volunteer labour, stone by stone, over a period of 50 years.
Εγώ φοιτήσα στο κυρίως κτίριο της εποχής, το οποίο χτίστηκε το 1919, το οποίο έκτισε ο παππούς μου, το έκτισε ο Νικόλας. Και το όνομα του αναφέρεται στη δυτική πλευρά του κτηρίου. Το παλιό σχολείο, δεν το έφτασα εγώ, ήταν πρωτού χτιστεί το καινούριο και ήταν διδασκαλική κατοικία. Το σχολείο μας το παλιό ήταν δίπλα από την εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, κοντά, και είχε και έναν ανώγειο δίπλα, στο οποίο έμενε η δασκάλα. Κάτω έμενε ο δάσκαλος και πάνω ήταν η δασκάλα. The ambitious among the inhabitants were always searching for better things in life, beyond the field and the plough. Ο Άιος Θεόδωρος κατοικείται από ανθρώπους φιλοπρόδους, εργατικούς, φιλόξενους, ευγενείς. Πάντοτε δεν θυμάται κόσμο να έχει ποτέ φασαρίες μεταξύ τους, αλλά ήταν άνθρωποι οι οποίοι αγαπούσαν και τα γράμματα και την καλλιτεχνία και γενικά ήταν άνθρωποι καλλιεργημένοι. Γι' αυτό λοιπόν από νωρίς είχα δημιουργήσει συλλόγους και μερικά θεατρικά συγκροτήματα, τα οποία παρουσίαζαν διάφορα έργα της εποχής εκείνης, όπως ήταν ο αγαπητικός στετοσκόπου, Γκόλφο κλπ. Και έναν από αυτά, η Γκόλφο, είχε παρουσιαστεί από το συγκρότημα του Αγίου Θεοδόρου στο θέατρο Χατζηχαμπή στην Αμόχωστον το 1933. Δημιουργήθηκε τότε η οργάνωση η γεωργική, η ΠΕΚ, και σκεφτήκαμε μαζί με τον Αλέκο, ερχόμαστε να βγάζουμε μια εφημερίδα και να λέμε μερικά νέα τα οποία θα βοηθούν τους γεωργούς στις δουλειές τους. Peaceful and quiet were the lives of Ayios Theodoros villagers who spent their days working hard in their fields to improve their homes and to feed and educate their children. Η ζωή στον Άγιο Θεόδωρο ήταν, μπορώ να πω, μια ιδηλιακή ζωή εν καιρό ειρήνης. Στον Άγιο Θεόδωρο υπήρχαν και μερικοί Τουρκοκύπριοι, κάπου 100 με 150. Είχαμε γείτονες Τουρκοκυπρίους και είχα και παιδιά μικρούς που είμαστε φίλοι στο δημοτικό σχολείο. Ο πληθυσμός του Αγίου Θεοδόρου τότε θα ανερχόταν γύρω στους 900 κατοίκους, 800 με 900 κατοίκους. Ιδιαίτερα την περίοδο της Άνοιξης, τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου, Απρίλιον, Μάιον, ήταν ένας τόπος παραδεισένιος. Το πράσινο κάμπος προς τα βόρεια να απλώνεται μέχρι τις κορυφογραμμές του Πενταδαχτύλου, όλο σιτηρά και σπαρτά, ενώ στα νότια του χωριού να εκτείνονται τα οροπέδια μακριά Στεφάνη, κοντή Στεφάνη, και μετά το οροπέδιο του δάσους της Βάλιας, το οποίο ήταν γεμάτον από μυρωδιές, από ματσικόριδα, από κυκλάμινα, από ανθούς, και ήταν μία απόλαυση ζωής να βρίσκεσαι στον τόπο εκείνον, και εκεί μας έπαιρναν εκδρομήν στο δημοτικό σχολείο πεζά τα παιδιά για να ανεβούμε πάνω στο δάσος και να απολαύσουμε εκείνη τη φυσική ωραιότητα του τόπου. Many young people left the village for foreign lands, looking for new opportunities in major cities around the world. Την εποχή εκείνη μου υπήρχε και κάποια φτώχεια. Όσοι ήταν παραπάνω φτωχοί αναγκάζονταν να μεταναστεύουν. Πολλοί πήγαιναν στην Αγγλία, οι περισσότεροι, άλλοι σε άλλες χώρες. Ο κόσμος όμως τότε, όταν κάποιος έφευγε, νόμιζε ότι θα τον έχανε. Μερικοί χωριανοί όμως πήγαιναν στην Αμόχωστον, όπου είχαν δουλειές, υπήρχαν δουλειές εκεί. Ήταν πρώτα τα περιβόλια, τα οποία ήθελαν καλλιέργεια και ψεκάσματα. Μπήκαν λεωφορεία από τον Άγιο Θεόδωρο, τα οποία έπαιρναν τεχνίδες το πρωινό και το απόγευμα τους έφερναν πίσω. Μερικοί άλλοι χωριανοί εργάζονταν στις βάσεις, στον Άγιο Νικόλαο, το 4 μίλι που λέμε, και μερικοί όμως που πήγαν εκεί, εγκατεστάθηκαν εκεί. Επειδή όμως οι περισσότεροι είχαν και κάποιες περιουσίες και συγγενείς στον Άγιο Θεόδωρο, στις μεγάλες γιορτές, τα καλοκαίρια, όταν θα γίνεται η συλλογή των ηλιών, των χαρουπιών κλπ., ερχόντουσαν και βοηθούσαν και εκείνοι και μάζευαν το εισόδημα που μπορούσε να έχει ένα κτήμα τους ή τα δέντρα τους. When, after the war, Britain refused yet again to cede Cyprus to Greece, protests increased and the people's revolutionary spirit became more forceful.
On January the 15th, 1950, 397 adult residents of Ayios Theodoros, along with 98% of the voting public, signed the referendum for enosis with Greece. 5 years later, the entire village, including the children, responded to George Grivas' indication and declared their willingness to join AOKA to fight for self-determination, the liberation of their island from British rule, and for enosis. Ayios Theodoros became known to the British troops as the Triangle of Death, for the AOKA members of the village delivered serious blows to the army, with 21 armed attacks, using ambushes, homemade bombs and grenades. Την περίοδο που η μητέρα μου ήταν στο νοσοκομείο και ο πατέρας μου ήταν στα κρατητήρια, ζούσαμε στο σπίτι της γιαγιάς. Μίαν ημέρα λοιπόν, ένας αντάρτης από τον Άγιο Θεόδωρο, καταζητούμενος, ο Θεόδωρος Παπανδρέου, μαθητής του γυμνασίου, μπήκε από τη μία πλευρά της αυλής και μου έδωκαμε νόημα με το χέρι του να σιωπήσω. Έβγαλε από την τσέπη του μία χειροβομβίδα και εγώ σε απόσταση 50 μέτρων τον παρακολουθούσα. Περίμενε, πέρασε έναν αυτοκίνητο με Άγγλους στρατιώτες, στρατιωτικών, έριξε την γυροφωνίδα, έγινε μια εκοφαντική έκρηξη, βέβαια εγώ δεν είδα τα αποτελέσματα, και έτρεξε, πέρασε από την αυλή ξανά της γιαγιάς μου, σταμάτησε όμως και μου λέει, Λεωνίδα, μην πεις τίποτα. Είπαμε το τομεάρχιο μας του Παπαφώτη ότι ένας αξιωματικός Εγγλέζος περνά κάθε μέρα από το χωριό η ώρα 10 το πρωί. Και οργανώσαμε τα μια ημέρα και στήσαμε του την ενέδρα. Ήμουν εγώ, ο Κυριλής, ο Κυριάκος του Ιασουμί, ο Γιασής, ο Πούφος, ο Αντωνάκης Ευαγγέλου, ο Σωρίς του Παπαΐταν, ναι. Και στήσαμε του την ενέδρα. Απέναντι που το σπίτι του Μίχαλου του Κοστούρου. Εμείς εκρυφτήκαμε μέσα στην αυλή του Στυλιανού, του Γέρου. Πλησιάστηκα από ορισμένους συμμαθητές μου και κατετάγηκα στις ομάδες της ΕΟΚΑ στο Αβαρόσι. Στον Άγιο Θεοδόρο με πλησίασε ο υπεύθυνος της οργάνωσης, ένας ονομαζόμενος Μάλος, και μου είπε να αναλάβω την ΑΝΕ του χωριού, άρχιμος νεολαία ΕΟΚΑ. Neither mass arrests, imprisonment, nor torture could break the morale of the village residents. The years of tragedy endured by the people of Cyprus are expressed in a letter that Leonidas Leonidou, a primary school pupil, wrote to Governor Sir Hugh Foote. Η προσωπική μου ζωή συνδέθηκε άμεσα με έναν επεισόδιο, τη σύλληψη του πατέρα μου από τους Εγγλέζους, ο οποίος οδηγήθηκε στα κρατητήρια ως μέλος της οργάνωσης στον Άγιο Θεόδωρο Καρπασίας. Ταυτόχρονα εκείνη την περίοδο η μητέρα μου, Μυροθέα Φιλίππου Λεωνίδα, πέφτει σοβαρά άρρωστη από εχινόκοκκο, ασθένεια για την οποία δεν έγινε διάγνωση, ενώ ήταν έγκυος τον αδερφό μου, τον Θεόδωρο. Μεταφέρεται στο νοσοκομείο Αμοχώστου και από εκεί επειγόντως σχεδόν ημιθανής στο νοσοκομείο Λευκωσίας και τη διασώζει με πολύ ορεινεχείριση ο γιατρός Μαραγκός. Τότε γράφω μία επιστολή στον κυβερνήτη, τον Σέρχιου Φουτ, στην οποία του ζητώ να απελευθερώσει τον πατέρα μου, γιατί παραμένουμε 3 παιδιά απροστάτευτα. Your Excellency, we are 11, 7 and 4 years old. Our father, Philippos Leonidou, has been in custody as a political prisoner for 6 months, and our mother is seriously ill at the Nicosia hospital for many days now. We remain 3 children in the streets without a guardian. We are sincerely appealing to you, and we invite you to think of our plight, not as a ruler, but as a human being and father.
and order the release of our father and our only protector. Ο πατέρας μου απελήθη όταν έκλεισε πλέον το Κυπριακό και απελήθησαν όλοι οι πολιτικοί κρατούμενοι. With the signing of the Zurich-London agreements in early 1959, Cypriot political prisoners were released. When those from Ayios Theodoros arrived home, the entire community welcomed them in the village square. Following a gleeful welcome, they walked to the church of Ayia Paraskevi, knelt in front of the icons and prayed in silence to give thanks for their return. Θυμούμαι μικρός, επορεύθηκαν όλοι προς τον ιερό ναό της Αγίας Παρασκευής. Μπήκαν μέσα στην εκκλησία, εγωνάτισαν όλοι μπροστά στο εικονοστάσι και άρχισαν να προσεύχονται σιωπηρά για να ευχαριστήσουν την Αγία Παρασκευή και τον Θεό, και ήταν τρομερή η συγκίνηση των κατοίκων να βλέπεις όλους τους πολιτικούς κρατούμενους γονατιστούς μπροστά στο εικονοστάσι να προσεύχονται. With the 1960 proclamation of the independent Cyprus state, Leonidas Leonidou became the first village chairman. Each house was supplied with water and electricity, and the main roads were paved with asphalt. A new primary school with a garden and a stadium was built on land donated by the community benefactor Periklis Fodiadis. Life in Ayios Theodoros in those years was very pleasant and increasingly comfortable. Its inhabitants worked in their fields, but also travelled to work in the large city of Famagusta. Ο Άγιος Θεόδωρος ήταν ένα από τα καλύτερα χωριά σχεδόν της Κύπρου. Είμαστε πολλά φιλικά αναμεταξύ μας. Είμαστε ανθρώποι προοδευτικοί. Είχαμε πολλούς τεχνίτες, γεωργούς, βοσκούς εκεί μέσα που έκαναν τη κτηνοτροφία. Είχαμε τη θάλασσα κοντά μας, αλλά το κυριότερο πράγμα ήταν η Βάλια. Είχα την καλύτερη παρέα του Αγίου Θεοδόρου. Προδρομής, ο Ζάχος, ο Χρύσαπτος, Μακαρίτης ο νεόφυτος του Λαμπρή, ο Καράς ήταν, αλλά δεν ήταν μες στην κλίκα μας. Παίναμε στα κυνήγια, στη Βάλια και κάτω στα Καρπάσια, κατά παντού. Περάσαμε μια ζωή πολύ ευχάριστη. Κυνηγούσαμε και τη νύχτα ερχόμαστε και ήταν έτοιμο το τραπέζι στο Μάστρε Γιόρκο, τα κυνήγια. They planted the fertile fields of Valya with wheat and barley and gathered carob and olives. Like their ancestors from ancient times, they also produced large quantities of fragrant olive oil. Με τον γάδαρο γυρίζασαν το ηλιομίλι πριν. Ύστερα αγόρασαν ο κουνιάδος μου που την ακατούν πιεστήριο. Και στήσαν το και μέσα και γυρίζαμε με τη μηχανή, ύστερα γυρίζαμε το εμείς με το τράχτον το πιεστήριο. Και βάλαμε το μες στα χαράρκα, έτσι για ζεμπίλια για χαράρκα, και βάλαμε τα πας στο έβολο και σπόσυγγεντα, και ύστερα γύρναμε νερό χογλαστό και γύρνε του το έναν ένα ζεμπίλι και γύρνε του το νερό το χογλαστό. Απ' το λάιν την κοκκόνανε πουλούσαμε την, παίρναμε την στο βάζι πρώτα, αλλά ύστερα παίρναμε την στη σκάλα. Πουλιέτουν ακριβή πρώτα. Και έπαιρνα το ψωμί και αμέσως κόκκασε, έβαλαν καπύρες, σφίγγαν άκον όξινο πάνω και τρώασε. Δουλέψαμε με το Μίχαλον του Τσίρκα, με το άλλον του Κωνσταντουρκού, με τον Νεόφυτο. Δουλέψαν όλοι μαζί μας. Community social life was also more bountiful, as they celebrated Christmas, New Year's, the first day of Lent, Easter, and the feasts of St. Theodoros on February the 8th and St. Evlogios on February the 13th. The festival commemorating St. Paraskevi started on July the 26th and lasted 3 days. Είδες και τον Παναγύρι, παίρναμε τα μωρά μας και το πουλούσαν πράγματα. Ο Τούρκος χτίσανε ανώια και ονομάτισε τον Αγία Παρασκευή να μην χτίσει. Και σηκώστηκαν και πήγαινε και στα χώρα της Αγίας Παρασκευής στην πόρτα του γιατί στραβήκε.
Και ένας Τούρκος που γύριζε στο όρκο, έπιαν και έκανε το λαί του, έχτισε στο σπίτι, δηλαδή του τώρα η Αγία Παρασκευή στράγωσε, σε λέει του να έρθει να κάτω στην πόρτα. Along with the majority of the Greek residents, the Turkish Cypriots of the village also participated in the festivities. Υπήρχαν περίπου 100 μητσιού μυαλιτούκοι. Η ζωή μας μαζί τους ήταν πολλά καλή. Εγώ προσωπικά πέφταμε μαζί τους. Δεν είχαμε το μίσος, τα. Ύστερα δημιουργήθηκε η κατάσταση και έκαναν τα πράγματα. Εγώ μέχρι σήμερα έχω στις συνδέσεις και πάω και χωρώ τους. Dark clouds of intercommunal strife, however, had begun to gather over the new state. The Turkish Cypriot rebellion that occurred at Christmas 1963 and Turkey's invasion threats brought the Greek army to the island. 2 companies of Greek soldiers settled in the village, and soon after General Grivas asked the community to give up the newly built primary school to create the first Cyprus Army Officers Academy. Ayios Theodoros was at the epicenter of the dramatic political developments of the 1960s. On October the 31st, 1967, the forester Antonis Christodoulou spotted the Turkish Cypriot leader Rauf Denktash along with 2 of his comrades. He alerted the National Guard, who captured the Turks as they attempted to illegally enter Cyprus from the sea at Valya. Their real destination, however, had not been Ayios Theodoros of Karpasia, but Ayios Theodoros of Larnaca, where a few days later the bloody conflict of Kofinu took place. Εκεί άκοψα τους καλά, κατάλαβα ότι είναι αρχαιοκάπηλοι από τους. Ξέφυγα τους και προχωρούσα και παρακολούθω. Σε μια απόσταση που ήταν κοντά μου, παρακολούθω τους, κράω μαζί μου ένα πιστόλι ψεύτικο. Τράβησα το πιστόλι και πήγα πάνω τους. Έβαλα τους, ήταν εκατομένοι. Ήταν ο Οσμάν. Ερρόλ Οσμάν ήταν ένας πρεσβευτής της Τουρκίας Παμπάτε και ο Ντεκτάς. Και βάλα του γραμμή. Κατάλαβα τους ήταν Τούρκοι. Η ώρα που τους είπα πάνω τα σέρτου, ο Ερρόλ χωρίς να σακούει πέτσενο και έκανε πιέν πάνω. Και όταν που πιέν πάνω, για το πιστόλι μου κρέμπε του στην κόψεντα. Αυτόματα έκανα το τούτο και φέμε η θήκη του πιστόλι και πιάτο. 2 days after the capture of Rauf Denktash, a devastating storm struck Ayios Theodoros, uprooting trees, demolishing buildings, including the village cinema, and causing serious destruction throughout the area. President Archbishop Makarios arrived by helicopter to inspect the shattering results of the thunderstorm and to learn firsthand the details of Denktash's detection and arrest. Despite the political uncertainty of the times, the progress and prosperity of the village residents was certain. More young people were educated in high schools, studied in colleges and universities, and found jobs in the public and private sectors. Most of the residents built new homes and acquired automobiles. Foreign investors showed great interest in the beautiful beaches in the area. But Turkey invaded the island on July 20th, 1974. The village men of all ages rushed to join the ranks of the National Guard to fight the invaders' troops. On the first day of the invasion, 2 young people of Ayios Theodoros, Yannos Koumis and Tassos Anastasifokas, fell heroically defending their island. They had been inseparable friends since their childhood, sitting next to each other all through school and later working side by side as apprentice builders. Both enrolled in the National Guard, and fate sent them to fall on the same day, fighting the Turkish invaders. Tassos on the Bendadaktylos peaks, and Yannos just outside the Famagusta city walls. It was as if their simultaneous sacrifice was the epic culmination of their deep friendship. Ο Τάσος ήταν δεύτερος εξάρφος, ο Γιάννος ήταν βαπτιστικός μου. Το λοιπόν μου λένε, μάστρε, να έρθουμε να μάθουμε και εμείς τεχνή μαζί σου. Άρθετε το μιλώ. Ήρθασαι και που είναι την ημέρα δεν έφυγαν ούτε ώρα που κοντά μου. Ό,τι τους έδειχνε την άλλη ημέρα έκαναν το. Στα 18 τους χρόνια
Εγινήκαν και οι δύο μας τώρα αλφα-αλφα. Στις 20 Ιουλίου ο Γιάννος εκράει μπρέν και ξεβήκαν να πιάνουν τους ακάρια. Και είπε τους φίλους του, προχωράτε θα σας καλύψω εγώ. Και βγήκε μέσα στο δρόμο και πυροβόρα. Είχε να κροβολιστές πας στο κυπάνι σε Τούρκους που τους είχαν δεμένους εκεί πάνω και που είχαμε σκοτώσαν το Γιάννο. That same day, a deadly napalm bomb from a Turkish jet scorched Andreas Panteli, a disabled young man from the village, as he lay in a hospital in Nicosia. Stelios Michail Kostouros, Christakis Michail Koumis, and Petros Lazarou Petru were captured and held prisoners for months in Turkish prisons. Nikos Spirou Nikolaou is still among the missing from the invasion. Heavy was the price of the Turkish invasion for the Greek inhabitants of Ayios Theodoros, as well as the other occupied villages, towns and cities of Karpasia. In the afternoon of August 14th, tens of thousands of people from Karpasia abandoned their beautiful peninsula using every means of transport to escape torture, humiliation and certain death at the hands of the invading army of Operation Attila. The Greek inhabitants of the villages whose families had lived there for centuries were within a few hours made refugees in their own country, the resulting hardships continuing for many years. Many of the Ayios Theodoros villagers were dispersed in the free areas from Paralimni, Sotira, Leopetri and Avgorou to Larnaca, Kivisili, Kiti, Limassol and Episcopi. Others left for Britain, America and Australia. 78 residents remained in the village, enclaved. Over time, the elderly died of deprivation and lack of care, while the rest, through psychological pressure, threats and daily abuse, were forced to give up their homes and land. Foreigners, Turkish Cypriots and settlers from Anatolia came and seized the goods and homes left behind by the lawful inhabitants of the village. They plundered the churches that eventually became derelict and vandalized even the graves in the village cemetery. The white mansions became ruins, the streets dirty and deserted, and the orchards with their lemon trees and jasmine withered. Σηκωστήκαμε από το πρωί και ακούσαμε τα αεροπλάνα. Το ράδιο λέει, όποιον μπορεί να πιάσει όπλο και όποιον μπορεί να βοηθήσει κάτι, να τρέξει στα στρατόπεδα να... Εγώ δεν ήμουν στρατόφυση, να πούμε, αλλά πια το αυτοκίνητο μου, έπια στο τρίκομο, εκεί είχε πολύ κόσμο συγκεντρωμένο, ζήταν να του δώσουν όπλα δεν είχε. Μου λέει ένας από εκεί που τους στρατιώτες, είχε και 3 νησάνια, πιάσε φόρτο στο αυτοκίνητο σου να μου και λάβει να έπαρτο στις ακράτες. Ήταν που το βάνε ανοιχτό πίσω το αυτοκίνητο μου έμενα. Τους έβαλα πάνω και σώσαμε να πάμε στις ακράτες. Today, the forcibly displaced inhabitants of Ayios Theodoros and their descendants, wherever they are and in every way possible, strive to preserve and uphold their customs and traditions with one desire, one wish and one dream: to reclaim their ancestral land and homes, to return to the place of their birth and upbringing, and to live there without political or religious blackmail, intimidation or restrictions, to live in Ayios Theodoros as free people once again. Είναι αναφέρετο δικαίωμα του καθενός το να έχει την περιουσία του, την οποία δεν μπορεί κανένας να του αφαιρέσει, και ένα από τα καταστατικά άρθρα του χάρτη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων καθορίζει ότι είναι αναφέρετο δικαίωμα. Και εμείς πολεμούμε τόσα χρόνια για τη διεκδίκηση αυτού του δικαιώματος, άσχετα με το πόσες γενναίες θα περάσουν και με το πόσος χρόνος θα περάσει. Για το δικαίωμα αυτόν, της ελευθερίας του ανθρώπου να επιλέγει και να έχει δικαίωμα να ζήσει στον τόπο που γεννήθηκε, επολέμησαν και εφησιάστηκαν εκατομμύρια άνθρωποι και πρώτοι Έλληνες σε 2 παγκοσμίους πολέμους. Και επομένως δεν είναι υπόθεση των 800-900 κατοίκων του Αγίου Θεοδόρου αυτή, δεν είναι υπόθεση των 200.000 προσφύγων ή του 1 εκατομμυρίου Κυπρίων. Αυτή είναι η υπόθεση παγκόσμια. Αγγίζει τον κάθε άνθρωπο της γης και έτσι πρέπει να αντιμετωπίζεται.
Από τη στιγμή που σου αφαιρούν το δικαίωμα να ζήσεις στον τόπο που γεννήθηκες, στην περιουσία που έχτισες ή εκκληρονόμησες από τους προγόνους σου, αυτό επηρεάζει όχι μόνο τα δικά σου δικαιώματα, αλλά το δικαίωμα κάθε ανθρώπου σε αυτόν τον πλανήτη. Και γι' αυτόν πολεμούμε και γι' αυτόν πρέπει να λήξει αυτή η αδικία σε βάρος της Κύπρου, άσχετα πόσοι θα επιστρέψουν στον Άγιο Θεόδωρο Καρπασίας όταν η υπόθεση αυτή τελειώσει.